εδώ στο στούντιο, όπου ο κύριος Παύλος Μαρινάκης είναι ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Γεια σας, κύριε Μαρινάκη, πώς είστε? Γεια σας. Καλώς ήρθατε εδώ. Δεν ξέρω αν έχετε να σχολιάσετε κάτι για αυτό που μόλις είδαμε. Κοιτάξτε, τυχαίνει και έχω περάσει κι εγώ από Ελληνικό Δημόσιο Πανεπιστήμιο και όχι σε αυτή την ένταση. Ευτυχώς στην Κομοτηνή που σπούδασα εγώ δεν υπήρχαν τόσο. Μικρότερο το τμήμα. Αποκρουστικές, όχι μεγάλη ήταν η σχολή μας, η νομική και τα υπόλοιπα τμήματα. Αλλά τέτοια τοξικότητα και τέτοιες αποκρουστικές εικόνες σε τέτοια ένταση η αλήθεια είναι ότι δεν είχαμε ζήσει. Τις βλέπαμε όμως στην υπόλοιπη Ελλάδα. Θέλω να κάνω ένα πολύ σύντομο σχόλιο, γιατί άκουσα αυτό που είπατε. Δεν είναι αυτή η αντιπροσωπευτική εικόνα. Το είπα κι εγώ, μια βράκα ανθρώπων. Των πανεπιστημίων είναι μια πολύ νοσηρή μειοψηφία, η οποία παράγει βέβαια πάρα πολύ μεγάλο θόρυβο, προκαλεί πολύ μεγάλες και αντιερνητικές αντιδράσεις δικαιολογημένα στην κοινωνία. Και δεν είναι η εικόνα η σημερινή στα ελληνικά πανεπιστήμια, η εικόνα που ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Σίγουρα πρέπει να βελτιωθεί πολύ περισσότερο. Ζούμε στη χώρα, καταρχάς, όπου το μεγαλύτερο μέρος του πολιτικού συστήματος δεν θεωρεί το αυτονόητο ότι ακόμα και μια κατάληψη είναι μια παράνομη πράξη. Ζούμε στη χώρα που υπάρχουν αυτοδιαχειριζόμενα κηλικεία. Ζούμε στη χώρα που υπάρχουν εκφράσεις ότι οι φοιτητές από μόνοι τους. Και τουρνουά ποδοσφαίρου. Οργανωμένα. Αυτό όλο, ξέρετε, αυτό όλο δεν μπορεί να έρθει μια κυβέρνηση να το σβήσει, γιατί είναι στο μυαλό τους. Είναι οι ιδεολειψίες τους. Είναι οι ιδεολειψίες. Μπορεί όμως να μην το ανέχετε. Τι μπορεί να κάνει? Το ανεχθήκατε. Κοιτάξτε. Θα σας πω τι έχουμε κάνει και τι άλλο πρέπει να κάνουμε. Γιατί δεν τα έχουμε κάνει όλα τέλεια, πράγματι. Και ένα μέρος της κριτικής το οποίο ακούμε είναι πάρα πολύ λογικό. Βασικά, όλη η κριτική είναι λογική από την κοινωνία, αλλά υπάρχουν και πράγματα που έχουμε κάνει. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα, μεταπολιτευτικά, δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ενεργή κατάληψη στα πανεπιστήμια. Πώς συνέβη αυτό? Συνέβη με ένα νόμο που άλλαξε το 2019, καταργήθηκε το άσυλο ανομίας και μπορεί πλέον η αστυνομία, ό,τι θα έκανε αν υπήρχε μια κατάληψη σε ένα νοσοκομείο, σε μια εφορία, σε οποιαδήποτε δημόσια υπηρεσία, να το κάνει και σε ένα πανεπιστήμιο. Μόνο τις τελευταίες 20 μέρες έχουν εκενωθεί 3 μεγάλες κατάληψεις. Το δεύτερο που έχει αλλάξει, γιατί κύριε Ζαχαρέ, οι εγκληματίες θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Η διαφορά είναι πώς αντιμετωπίζονται από τις κυβερνήσεις και από τις αρχές. Περιστατικά όπως αυτό στο Πολυτεχνείο αντιμετωπίζονται με άμεσες επεμβάσεις αστυνομίας και τις περισσότερες φορές, όπως συνέβη και χθες αργά το βράδυ, με συλλήψεις. Το τρίτο που έχει αλλάξει είναι ότι δεν χρειάζεται πλέον κανένας να ειδοποιήσει την αστυνομία μόνο, ενώ δεν χρειάζεται ντε και καλά να είναι ο πρίτανης, μπορεί οποιοδήποτε να τη φωνάξει και όπως συμβαίνει οπουδήποτε στην ελληνική επικράτεια, η αστυνομία να συμβεί πηγαίνει. Και στα πανεπιστήμια. Η αστυνομία πηγαίνει και επεμβαίνει. Τι δεν έχει γίνει και σκοπεύουμε να βελτιώσουμε τον νόμο του 2021 και θα φτάσω στο τέλος και στην αντιπολίτευση. Στη δικιά μου δουλειά είναι να μιλάω για την κυβέρνηση, ούτως ώστε αυτό να γίνεται πιο γρήγορα και πιο αποτελεσματικά. Πρέπει πολύ πιο γρήγορα όλα τα πανεπιστήμια να συμμορφωθούν με τα πρωτόκολλα ασφαλείας τα οποία πρέπει να υπάρχουν. Παράδειγμα, κάμερες, παράδειγμα σε κάποιες περιπτώσεις έλεγχος εισόδου. Και επειδή βλέπουμε ότι θέλει ένα σπρώξιμο η κατάσταση με τα πειθαρχικά, γιατί δεν είναι πολύ πρόθυμες όλες οι πανεπιστημιακές δυνάμεις αυτού του τόπου να εφαρμόσουν αυτό το οποίο προβλέπει ο πειθαρχικός νόμος από το 2021, θα έρθει η Υπουργός Παιδείας, η κυρία Ζαχαράκη, τις αμέσως επόμενες ημέρες να ανακοινώσει κάποιες αλλαγές στο νόμο. Και όπως συνέβη στα γήπεδα, πέφτει μια κροτίδα, μία αγωνιστική. Πέφτει δεύτερη κροτίδα, 3 αγωνιστικές και πάει λέγοντας. Όταν συλλαμβάνεται κάποιος, κύριε Ζαχαρέ, και η αστυνομία διαπιστώνει ότι είναι φοιτητής για κάποια συγκεκριμένα αδικήματα, υπάρχουν διαβαθμίσεις, θα διαπιστώνεται ότι πρέπει να ανασταλεί, γιατί υπάρχει τεκμήριο αθωότητας, δεν είμαστε κάποιο απολυταρχικό καθεστώς στην Ελλάδα, υπάρχει δημοκρατία, υπάρχει τεκμήριο αθωότητας και σε περίπτωση αμετάκλητης καταδίκης θα φεύγει κάποιος οριστικά από το πανεπιστήμιο, αναθωωθεί, θα επανέρχεται κανονικά. Το δεύτερο, θα του έρχεται ο λογαριασμός στο αφημί. Αυτό θα ισχύσει και τώρα για τον συγκεκριμένο που Βεβαίως. Αυτό θα ισχύσει. Δεν υπάρχει τέτοιος νόμος από την πλευρά σας, αλλά είναι αυτονόητο. Αυτό δεν χρειάζεται νόμο. Υπάρχει κάτι. Και θα πάμε και λίγο στο 19 και στο 21, γιατί ψήφισαν τα κόμματα που φωνάζουν για τα πανεπιστήμια. Αυτή τη στιγμή προβλέπεται πειθαρχικό. Κανονικά δηλαδή πρέπει να συσταθεί πειθαρχικό από το ίδρυμα στο οποίο ανήκει ο συγκεκριμένος φοιτητής. Δεν έχει γίνει. Ο ημιπιτσιρικάς, τέλος πάντων, ο οποίος έκανε αυτά τα επεισόδια. Όπως είχε ακουστεί στο παρελθόν η φράση αυτή, η θρυλική αυτή φράση, και μπορεί να συσταθεί και να διαγραφεί. Εδώ όμως εμείς θα έρθουμε να επικαιροποιήσουμε τον νόμο σε κάποια συγκεκριμένα σημεία. Είναι ένας νόμος που βελτιώσεις θέλει. Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα και δικούς μας νόμους να επικαιροποιούμε με βάση τις ανάγκες της εποχής, ούτως ώστε να υπάρχουν συνέπειες σε 3 επίπεδα. Δηλαδή, οι ποινικές που υπάρχουν, και εδώ έχουμε έρθει και έχουμε αυστηροποιήσει τον νόμο, και για ένα πλημέλημα πλέον μπορείς να μπεις στη φυλακή. Να αλλάξουμε το πειθαρχικό, ούτως ώστε να είναι πιο αυτοματοποιημένες οι ποινές, με βάση και την κλιμάκωση και το τι λέει και η δικαιοσύνη. Και το τρίτο είναι οι αστικές ποινές, δηλαδή να σου έρχεται ο λογαριασμός στο αφημί, γιατί δεν μπορεί να πληρώνετε εσείς, εγώ. Και πάλι μετά από αμετάκλητη απόφαση, υποθέτω.
Μισό λεπτό. Η φθορά, η οποία προκαλείται και διαπιστώνεται, είναι μια πράξη που μπορεί να έχει διοικητικό πρόστιμο. Για παράδειγμα, αν κάποιος σας συλλάβει για μια τροχαία παράβαση που έχει μέσα και ποινικό σκέλος, το διοικητικό σκέλος της παράβασης θα το πληρώσετε με βάση τις σύντομες προθεσμίες και εννοείται μπορείτε να κάνετε ένσταση κτλ. Την ποινική σας αντιμετώπιση, αν υπάρχει ποινικό αδίκημα, δηλαδή περάσατε με κόκκινο ή προκαλέσατε κάποια σωματική βλάβη ή οτιδήποτε ομιγέννητο, την ποινική σας αντιμετώπιση θα την αποφασίσει η δικαιοσύνη στους χρόνους της δικαιοσύνης, όπως προβλέπει η δικαιοσύνη, σε πρώτο, σε δεύτερο βαθμό και πάει λέγοντας. Εδώ πέρα, εμείς μιλάμε για διοικητικά πρόστιμα. Δεν μπορεί κάποιος να σπάει μια πόρτα σε ένα πανεπιστήμιο, να καταστρέφει ένα κηλικείο και να έρχεται ο τηλεθεατής που μας βλέπει, που είναι στο σπίτι του και μπορεί να σπουδάζει 1 και 2 και 3 παιδιά σε όλη την Ελλάδα και να πληρώνει αυτές τις φθορές. Είναι πολλά τα οποία ακόμα μπορούν να γίνουν, αλλά έχουν γίνει και πάρα πολλά. Έχω μια απορία από όλα αυτά που είπατε. Στην περίπτωση που ακόμα και αν σπρώξετε εσείς, δεν σπροχτούν οι Πριτάνης και δεν κάνουν αυτό που πρέπει. Υπάρχει κάτι να κάνετε ή θα μας πείτε στο τέλος, υπάρχει το αυτοδιοίκητο, εμείς κάναμε ό,τι μπορούσαμε, τώρα αφού δεν το κάνανε αυτοί, ας πάνε στο Θεό. Πιστεύω ότι όπως συνέβη και στο νόμο για τα μη κρατικά πανεπιστήμια, που ήταν κυρίως για τα δημόσια πανεπιστήμια, αποτέλεσμα αυτού του νόμου είναι τα κορυφαία ξένα πανεπιστήμια, τα κορυφαία πανεπιστήμια του κόσμου να συμπράξουν με τα ελληνικά δημόσια πανεπιστήμια. Γι' αυτό σας είπα ότι δεν είναι αυτή η χαρακτηριστική εικόνα των πανεπιστημίων μας, ούτε των φοιτητών μας. Δεν είναι ο μέσος Έλληνας φοιτητής αυτοί οι τραμπούκοι που δείχνετε, οι οποίοι αυτό που κάνουν όλη μέρα είναι να δέρνουν ένας τον άλλον. Έτσι. Δεν είναι αυτοί οι φοιτητές μας, ούτε αυτοί οι οποίοι έμειναν στη χώρα, είτε αυτοί που φύγαν στο εξωτερικό, ούτε οι καθηγητές μας είναι αυτοί. Ή κάποιοι λίγοι καθηγητές. Κάποιοι καθηγητές είναι και κάποιοι καθηγητές έχουν μείνει στο. Δεν ξέρω εγώ πότε και σε ποια χώρα. Αναπολούν σοβιετικού τύπου δημοκρατίες. Αλλά δεν είναι η πλειοψηφία. Οι χειρές μειοψηφίες είναι. Αυτό το οποίο λοιπόν θέλουμε να κάνουμε είναι να συνεργαστούμε με τους Πριτάνες και θεωρώ ότι θα βγει και άκρη, γιατί και εκείνοι ένα υγιές πανεπιστήμιο θέλουν. Και κάποιες φορές που μπορεί να αργούν, ίσως είναι και για λόγους άλλους, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι και εκείνοι με φόβο κάνουν όλοι αυτοί. Φοβούνται οι άνθρωποι γιατί είναι απροστάτευτοι. Αυτό που είπε προηγουμένως για την αστυνομία οι Πριτάνης, έχει σημασία. Γι' αυτό και επιμένω πολύ και στις κάμερες και σε όλα τα υπόλοιπα. Σίγουρα όμως, για να μην κρύβω τα λόγια μου, θα μπουν και προθεσμίες και κυρώσεις μη συμμόρφωσης, αλλά όχι σε επίπεδο. Δεν θα κάτσουμε να βάλουμε απέναντί μας τους ανθρώπους οι οποίοι πολλές φορές και με δικό τους κόστος, γιατί είναι άνθρωποι που είναι ακαδημαϊκοί, εκλέγονται από τους συναδέλφους τους και έχουν αναλάβει μια δουλειά. Θα είναι υποχρεωμένοι, όπως ο κάθε ένας που ασκεί δημόσια διοίκηση, έτσι, όπως και εμείς έχουμε κάποιες υποχρεώσεις, όπως και ένας βουλευτής έχει υποχρεώσεις, όπως και ένας επικεφαλής μιας ανεξάρτητης αρχής έχει υποχρεώσεις, έτσι και ένας Πρίτανης και το Πριτανικό Συμβούλιο έχει υποχρεώσεις. Είναι υποχρέωση. Η τήρηση του νόμου είναι υποχρέωση. Άρα είναι δεδομένο αυτό. Κάθε φορά έχουμε να κερδίσουμε ένα στοίχημα. Το αν θα το κερδίσουμε όχι θα το κρίνει η ιστορία. Κερδίσαμε το στοίχημα στα γήπεδα. Η κατάσταση δεν έχει καμία σχέση με αυτή που ήταν ολόκληρες δεκαετίες. Τουλάχιστον στη Super League. Γιατί στα υπόλοιπα πρωταθλήματα το ξύλο πέφτει κανονικότατα. Κοιτάξτε, το ξαναλέω. Στην περιοχή σας, από όπου κατάγεστε, στην Πάτρα, έχετε δει τι γίνεται και στην Ηλία. Πέφτει ξύλο Τρίτη-Πέμπτη Σάββατο. Δεν ζούμε σε έναν κόσμο αγγελικά πλασμένο και δεν έχει βρεθεί ακόμα η κυβέρνηση που ως διαμαγές θα εξαφανίσει την εγκληματικότητα. Ούτε πρόκειται να βρεθεί. Μα εδώ δεν πρόκειται για εγκληματικότητα. Εδώ πρόκειται για ένα ψευτοτσαμπουκά. Εδώ, κοιτάξτε να δείτε. Και υπάρχει και κλιμάκωση στην εγκληματικότητα. Όπως μας δίδασκαν στη νομική σχολή και όπως μας το έδειξε και η πράξη της δουλειάς μας, υπάρχουν τα πλημελήματα, υπάρχουν τα κακουργήματα και αυτά μεταξύ τους έχουν κλιμακώσεις. Αυτό το οποίο μπορεί να κάνει μια κυβέρνηση να βελτιώνει την κατάσταση. Μια πολύ βαριά κατηγορία πέραν από τα γήπεδα αδικημάτων είναι η ενδοοικογενειακή βία. Δεν υπάρχει κανείς που να πιστεύει ότι θα εξαφανίσουμε αυτά τα τραγικά φαινόμενα και τα τραγικά εγκλήματα. Και κάποιοι λένε, μα έχουν πολλαπλασιαστεί, ενώ δεν έχουν πολλαπλασιαστεί, έχουν αυξηθεί οι γυναικοκτονίες, οι ανθρωποκτονίες με θύμα δηλαδή μια γυναίκα. Εδώ υπάρχουν δύο διαφορές. Πρώτον, πλέον τα στόματα ανοίγουν και οι γυναίκες μιλάνε. Πολύ περισσότερο. Και δεύτερον, πράγματα που ήταν άγνωστες έννοιες σε μια χώρα που τις είχε ανάγκη, όπως είναι το panic button. Πάνω από 150 γυναίκες τη βδομάδα το χρησιμοποιούν. Η γραμμή βοήθειας. Οι συλλήψεις που γίνονται είναι πάνω από 300 τη βδομάδα. Αυτό τα βγάζει η ελληνική αστυνομία. Ξέρετε τι φοβάμαι. Ξέρετε, έχετε δίκιο, αλλά τους 63 γραφεία. Αφήνουν έξω. Και εδώ ήρθαμε και αλλάξαμε το πλαίσιο. Να πω κάτι. Υπάρχει η κυβέρνηση, η Βουλή, οι δύο εξουσίες δηλαδή, και η τρίτη εξουσία που είναι η δικαιοσύνη.
Τι μπορεί να κάνει η κυβέρνηση? Να εισηγηθεί στη Βουλή, στην νομοθετική εξουσία, να αλλάζει ο νόμος. Η αλήθεια είναι ότι αυστηροποιήσαμε, σας μιλώ και εξ επαγγέλματος και έχοντας και μια διάθεση πάντοτε να πιστεύω ότι κάθε ένας μας είναι αθώος, κάθε πολίτης είναι αθώος μέχρι να καταδικαστεί αμετάκλητα. Νομίζω εξαντλήσαμε τα περιθώρια αυστηρότητας και στον ποινικό κώδικα και στον κώδικα ποινικής δικονομίας. Θα σας πω κάτι, κύριε Ζαχαρέ. Ζούμε στη χώρα που το 2019 ψηφίστηκε ένας ποινικός κώδικας που σε κάθε φυλακή αισθήθηκε ένα πάρτι. Για να καταλάβετε, ο βιασμός ανηλίκου. Ο βιασμός ανηλίκου δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι χειρότερο. Πέραν του να αφαιρέσει μια ανθρώπινη ζωή, ίσως είναι για κάποιες περιπτώσεις είναι χειρότερο. Γιατί καταστρέφεις. Λοιπόν, ο βιασμός ανηλίκου. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει μόνο μία ποινή. Έτσι. Μία ποινή έχει. Δεν θα μπορούσε να είναι άλλη ποινή. Η χειρότερη των ποινών, η εσχάτη των ποινών που είναι τα ισόβια. Δεν ήταν ισόβια μέχρι να έρθουμε εμείς στην εξουσία. Ένας βιαστής ανηλίκου μέχρι τον ΣΥΡΙΖΑ είχε ποινή τα 20 χρόνια. Και ο ΣΥΡΙΖΑ το έκανε 15. Ναι, αλλά εσάς λένε παιδοβιαστές. Εντάξει, κοιτάξτε. Ο καθένας μπορεί να λέει ό,τι θέλει και μάλιστα όταν συκοφαντεί θα πηγαίνει και στη δικαιοσύνη. Δεν στείλατε μετά... Ξέρετε πόσα στελέχη σας έχουν αποκαλέσει. Όχι, στελέχη σας. Πόσα στελέχη σας έχουν αποκαλέσει κάπως. Εδώ ανοίγεται μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το πώς πρέπει να αντιδράσει σε κοινούς συκοφάντες. Εγώ θεωρώ ότι σίγουρα όταν είσαι πολιτικός πρέπει να εξαντλείς τα περιθώρια της ανοχής, γιατί ασκείς δημόσιο λόγο, αν απειλήσει, αν θεωρείς ότι κινδυνεύεις. Εγώ βλέπω σχεδόν καθημερινά πάντως στα social ανθρώπους να σας αποκαλούν παιδοβιαστές. Κύριε Ζαχαρέ, εγώ βλέπω ότι σε μια χώρα που κυκλοφορούν πρωτοσέλιδα τα οποία δεν κυκλοφορούν σε άλλες χώρες, σε μια χώρα που έχουμε τις περισσότερες από ποτέ εφημερίδες και δεν το θεωρώ κακό, δεν το λέω για κακό, έχω και την τιμή να εκπροσωπώ αυτό το χαρτοφυλάκιο. Τα περισσότερα μέσα έχουμε 568 επίσημες ιστοσελίδες, δηλαδή στο Μητρό που λειτουργούν με κανόνες. Έχουμε 374 έντυπα. Κοιτάξτε, ένα site δεν μπορεί να το απαγορεύσεις παγκοσμίως, μπορείς όμως να βάλεις κανόνες. Σε αυτή τη χώρα λοιπόν, στη χώρα που έχουν γραφτεί πρωτοσέλιδα κατά του Πρωθυπουργού, της οικογένειάς του, ό,τι συκοφαντικό υπάρχει και δεν υπάρχει, υπάρχουν κάποιοι που πιστεύουν ότι έχουμε χαμηλότερο επίπεδο ελευθερία του τύπου από τριτοκοσμικές χώρες. Τι θέλω να πω? Υπάρχει αλήθεια και υπάρχει αυτό που έχει στο φαντασιακό της η αριστερά και η κεντροαριστερά. Εμείς πάμε με την αλήθεια. Πάμε να δούμε αυτό που μόλις είπατε, μου δώσατε πάσα. Θέλω να πάω εδώ σε αυτό το βίντεο για να τα βλέπετε και εδώ. Η κατάταξη λοιπόν για την ελευθερία του τύπου. Πηγή δημοσιογράφοι χωρίς σύνορα. Σαν frontier, νομίζω λέγονται. Ναι. Πρώτη Νορβηγία, Εσθονία προφανώς, Ολλανδία, Σουηδία, Φιλανδία, Δανία, Ιρλανδία, Πορτογαλία, Ελβετία, Τσεχία. Πουθενά η Ελλάδα. Πάμε στη δεύτερη για να φτάσουμε στη Ναμίμπια, Αυστραλία, Πράσινο Ακροτήρι, Πολωνία, Σουρινάμ, Σλοβενία, Αρμενία, Μολδαβία, Κοσταρίκα, Μαυροβούνιο, Σλοβακία, Ανατολικό Τιμόρ, Φίτζι και Γκαμπόν. Αλλά πουθενά η Ελλάδα. Και πάμε παρακάτω. Μην τις διαβάσω όλες αυτές. Βλέπουμε εδώ Σενεγάλες, Μαλάουι, Νίγηρα, Βοσνία, Αργεντινή του Μιλέη, Μαλαισία, 80η ένωτη Ελλάδα. Και θέλω πραγματικά να σας ρωτήσω, πολύ ειλικρινά, δεν μας προκαλεί όλους ντροπή να είμαστε σε αυτή τη θέση αυτής της κατάταξης? Ντροπή μας προκαλεί να υπάρχουν κόμματα τα οποία χρησιμοποιούν μια τέτοια έκθεση, η οποία συκοφαντεί τη χώρα και παρουσιάζει την εντός αντίθετη πραγματικότητα, το ψέμα δηλαδή από την ίδια την πραγματικότητα, μόνο και μόνο όχι για να κάνει αντιπολίτευση στην κυβέρνηση ή στον Πρωθυπουργό, για να κάνει αντιπολίτευση στη χώρα. Και γιατί να σας πιστέψω και να μην πιστέψω? Θα σας πω. Πολύ σωστή ερώτηση. Καταρχάς, η κατάσταση για την ελευθερία του τύπου σε κάθε κράτος της Ευρώπης αποφασίζεται ποια είναι, όχι από τους ρεπόρτερ, δημοσιογράφους, πώς λέγονται οι κύριοι αυτοί χωρίς σύνορα, αλλά από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή που συντάσσει κάθε χρόνο την ετήσια έκθεση για το κράτος δικαίου. Κάθε χρόνο λοιπόν έρχονται οι άνθρωποι αυτοί που δεν είναι ούτε η Νέα Δημοκρατία, ούτε ο Μαρινάκης, ούτε ο Μητσοτάκης. Εκεί λοιπόν τα τελευταία 3 χρόνια, κάθε χρόνο αναγνωρίζεται πολύ μεγάλη πρόοδος στην Ελλάδα, συνολικά στο κράτος δικαίου και πολύ παραπάνω στην ελευθερία του τύπου. Γιατί? Για να φτάσω και στους κυρίους αυτούς, γιατί αν σας πω 2 σημεία από την έκθεσή τους, είναι για γέλια και για κλάματα. 2 συγκεκριμένα σημεία. Είναι πολλά άλλα, αλλά 2 είναι τα πιο χτυπητά. Αναφέρεστε προφανώς στο πάμε να δούμε πρώτα. Βόρεια Κύπρο στο. Όχι. Δεν αναφέρομαι. Εγώ αναφέρομαι σε. Θα αναφερθώ σε δεδομένα. Επειδή θα αναφερθώ. Σε αυτή την έκθεση, μία από τις χώρες οι οποίες κατατάσσονται για τους ρεπόρτερς χωρίς σύνορα είναι η Βόρεια Κύπρο. Το ψευδοκράτος δηλαδή. Δεν το λένε ψευδοκράτος, Βόρεια Κύπρο. Τη λένε Βόρεια Κύπρο και την έκθεση αυτή τη χρησιμοποίησε κόμμα της χώρας μας, ο ΣΥΡΙΖΑ και όλα τα υπόλοιπα κόμματα της αριστεράς κατά καιρούς για να δυσφημίσουν την Ελλάδα. Λοιπόν, τι έχουμε κάνει στην Ελλάδα? Ξεκινάμε με το τι έχουμε κάνει και τι λέει η έκθεση αυτή.
Τα τελευταία μόνο χρόνια, καταρχάς, δεν υπήρχε καμία προστασία των δημοσιογράφων που δουλεύουν στα μέσα. Όλα τα μέσα, χωρίς κανόνες, τα προηγούμενα χρόνια, πριν από εμάς, πριν το 2022, μπορούσαν να παίρνουν διαφήμιση και κάθε κρατική επιχορήγηση που υπάρχει. Παραδείγματος χάρη πέρσι, βγάλαμε ένα πρόγραμμα που επιδοτήσαμε το χαρτί στις εφημερίδες λόγω του αυξημένου κόστους, όλες τις εφημερίδες. Λίστα πέτσα την ονομάζουν. Δεν είναι λίστα πέτσα, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο πήραν όλες. Όχι ότι το πήραν με βάση τα επίσημα έξοδα τα οποία έκαναν οι εφημερίδες, δηλαδή το χαρτί που πλήρωσαν, με βάση τα στοιχεία, όλες οι εφημερίδες, ας πούμε όπως ο Ριζοσπάστης, εφημερίδες όπως η Αυγή, μέχρι να κλείσει. Μου δίνετε πάσα. Λοιπόν, όλες οι εφημερίδες. Προσέξτε, μέχρι να έρθουμε εμείς στα πράγματα, μπορούσε ένας εργοδότης που έχει για παράδειγμα ένα κανάλι να χρησιμοποιεί ως γαλέρα τους ίδιους εργαζομένους για μια εφημερίδα ή για ένα ραδιόφωνο, κάτι το οποίο είναι αντίθετο, όπως αντιλαμβάνεσαι, σε εργασιακές σχέσεις, και να επιχορηγείται και για την εφημερίδα και για το κανάλι και για το ραδιόφωνο. Θα μπορούσε κάποιος ο οποίος έχει μια εφημερίδα που τύπωνε 3, 4, 5 σελίδες, που δεν είναι εφημερίδα με τον ορισμό της έννοιας, χωρίς να έχει τον ελάχιστο αριθμό δημοσιογράφων, ή με έναν άνθρωπο που τον πληρώνει για 10 δημοσιογράφους, ενώ πληρώνεται ως ένας, να πληρώνεται και να επιδοτείται και να επιχορηγείται. Ήρθαμε εμείς και βάλαμε μια τάξη και στις εφημερίδες και στις ιστοσελίδες, στα sites. Και εδώ και κάποια χρόνια, 3 χρόνια συνολικά και τα τελευταία 2 χρόνια με κάποιες επικαιροποιήσεις, κάθε ευρώ του Έλληνα φορολογούμενου περνάει μέσα από τα Μητρώα, δηλαδή αν δεν τηρείς τους κανόνες δεν παίρνεις ούτε 1 ευρώ. Αποτέλεσμα να το αναγνωρίσει αυτό η ΕΣΥΑ και το σύνολο των δημοσιογράφων να πληρώνεται όσο δουλεύει, αλλιώς τα μέσα δεν πληρώνονται. Δεν παίρνουν ούτε 1 ευρώ από διαφήμιση. Ούτε διαφήμιση. Συνολικά απαγορεύεται να πάρεις και διαφήμιση και από φορείς και από ΝΙΠΙΓΙΔ αν δεν είσαι στο Μητρό. Δεύτερον, το ξέρατε ότι η κακιά εντός εισαγωγικών δεξιά κυβέρνηση Μητσοτάκη ήταν αυτή που κατήργησε το αδίκημα της απλής δυσφήμισης? Ναι, φυσικά. Μπράβο. Η έκθεση στην οποία αναφέρεστε, κύριε Ζαχαρέ, και αναφέρεται και η αντιπολίτευση, λέει μέσα στο κείμενό της ότι το καθεστώς το οποίο ψηφίστηκε το 2023 αύξησε τον κίνδυνο να φυλακιστούν δημοσιογράφοι για δυσφήμιση. Η κυβέρνηση κατήργησε τη δυσφήμιση. Και η έκθεση λέει ότι αυξήθηκε ο κίνδυνος να φυλακιστούν δημοσιογράφοι για δυσφήμιση. Το γνωρίζουν οι τηλεθεατές μας ότι η κακιά εντός εισαγωγικών κυβέρνηση Μητσοτάκη θέσπισε το ιδιώνυμο της απειλής κατά αθλητικογράφου λόγω των πολλών απειλών που υπήρχαν? Εμείς το θεσπίσαμε αυτό. Η έκθεση λέει συχνή χρήση βίας και απαγορεύσεων από την αστυνομία και επιθέσεις σε βάρος δημοσιογράφων του αθλητικού χώρου. Και έχουμε θεσπίσει ιδιώνυμο κατά των ανθρώπων αυτών. Μάλιστα, ακόμα και οι ίδιοι ρεπόρτερ χωρίς δημοσιογράφοι, μου θυμίζει τα παιχνίδια χωρίς σύνορα που βλέπαμε στην κρατική τηλεόραση. Έτσι, εδώ είναι ένα μουντιάλ παραπληροφόρησης τόσες χώρες που βλέπω. Έτσι, συμμετέχουν στην πλατφόρμα του Συμβουλίου της Ευρώπης για την ασφάλεια των δημοσιογράφων, η οποία αναγνωρίζει ότι έχουν μειωθεί κατά 80% οι συστάσεις στη χώρα μας σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες, δηλαδή για την ασφάλεια. Άρα μου λέτε ότι ενώ συμμετέχουν και τα ξένα αυτά, βγάζουν αυτή την έκθεση. Βεβαίως. Για ποιο λόγο? Βγάζουν μία έκθεση. Έχουν κάτι εναντίον. Κοιτάξτε, εγώ δεν τους γνωρίζω τους ανθρώπους αυτούς. Δημοκρατία. Προσπαθήσατε να τους μιλήσετε? Δημοκρατία έχουμε. Όταν μας απευθύνουν ερωτήματα, όποιος μας απευθύνει, εμείς απαντάμε. Εμείς είμαστε υπόλογοι ως κράτος μέλος της Ευρώπης στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή που συντάσσει αυτή την έκθεση. Σε 2 εβδομάδες μαζί με τον κύριο Σκέρτσο, τον Υπουργό Επικρατείας, θα επισκεφτούμε τον αρμόδιο επίτροπο, αντιπρόεδρο της Κομισιόν, για να του πούμε, όπως και κάθε αρμόδιος, εγώ είμαι υφυπουργός αρμόδιος για τον τύπο, ο κύριος Σκέρτσος, ως Υπουργός Επικρατείας, συντονίζει την πολιτική για το κράτος δικαίου. Όλοι οι ομόλογοι μας στην Ευρώπη, μέσα στους μήνες αυτούς, επισκέπτονται τον άνθρωπο αυτόν, που είναι ο επίτροπος ο αρμόδιος για τα ζητήματα αυτά, και του λέμε τι έχουμε κάνει. Και όταν λέω τι του λέμε, του πάμε τα νομοσχέδια που έχουμε ψηφίσει, τα στατιστικά στοιχεία. Η προκάτοχός του, η κυρία Βέρα Γιούροβα, τα προηγούμενα χρόνια, μαζί με τους υπόλοιπους αρμόδιους επιτρόπους, συνέταξαν εκθέσεις πολύ κολακευτικές για την Ελλάδα. Άρα το λέω γιατί είναι από τα πράγματα που ο κόσμος έχει την εντελώς αντίθετη εικόνα από την πραγματικότητα. Αυτό το οποίο λένε οι δημοσιογράφοι χωρίς σύνορα δεν ισχύει. Λέει, είναι το εντελώς αντίθετο. Και να σας πω και κάτι. Δεν τους μηνύετε για παραπληροφόρηση. Μου τα λέτε όλα αυτά και τα πιστεύω αν θέλετε. Αλλά καταρχάς αυτά είναι νόμοι ψηφισμένοι. Δηλαδή το ότι έχει καταργηθεί η απλή δυσφήμιση. Μπορείτε να ρωτήσετε τους δημοσιογράφους, τις ενώσεις. Μισό λεπτό. Ναι. Έρχεται κάποιος και δυσφημεί τη χώρα. Ναι. Δεν είναι υποχρέωσή σας από τη στιγμή που έχετε αυτή την άποψη που μόλις μας εκθέσατε να κινηθείτε νομικά εναντίον του? Κύριε Ζαχαρέκη. Αν εγώ αύριο το πρωί δηλαδή βγάλω ένα έντυπο και αρχίσω να λέω ότι ο Μαρινάκης είναι κατσικοκλέφτης,
Κάποια στιγμή δεν θα αγανακτήσετε και εσείς να πάτε στη δικαιοσύνη. Ναι, εδώ πέρα όμως δεν είναι ένα προσωποπαγές αδίκημα, δηλαδή δεν είναι ότι προσβάλλεται ένα πρόσωπο συγκεκριμένο. Εδώ ουσιαστικά είναι fake news, είναι δηλαδή διασπορά ψευδών ειδήσεων ή παραποίηση της πραγματικότητας. Και γιατί το κάνουν, το ερώτημα? Κοιτάξτε, δεν είμαι ο εκπρόσωπος των ανθρώπων αυτών, αλλά θα σας πω. Κοιτάξτε, θα σας πω κάτι. Είμαι 2 χρόνια σε αυτήν τη θέση. Θα έπρεπε το 89% του χρόνου που έχω δημόσιο λόγο να εξηγώ τι κάνει η κυβέρνηση και να απολογούμε για το τι δεν έχει κάνει και πρέπει να κάνει πιο γρήγορα. Αναγκάζομαι τουλάχιστον το 50% και κάποιες φορές και πολύ παραπάνω να απαντάω σε απίστευτα ψέματα. Έχω απαντήσει στο ότι δήθεν φορολογήσαμε τα φιλοδορήματα. Ενώ ήμασταν η κυβέρνηση που έβαλε αφορολόγητο στα tips. Για να ακούνε και οι νεότεροι. Εμείς βάλαμε αφορολόγητο. Σωστά. Είχα απαντήσει ότι θέλουμε να ιδιωτικοποιήσουμε το νερό. Ενώ κάναμε το αντίθετο. Έχω απαντήσει για εξαφανισμένα βαγόνια σε μια τραγική υπόθεση, ένα τραγικό δυστύχημα. Για υποτίθεται νεκρούς που εξαφανίζαμε. Έχω απαντήσει για λαθρέμπορους που καλύπταμε. Και βγαίναν εκθέσεις που ήταν κρυμμένες ένα χρόνο, γιατί δεν τις βγάζαν αυτοί οι οποίοι λέγαν τα ανάποδα, ότι καλύπταμε λαθρέμπορους και φαινόταν το αντίθετο. Ότι μεταφέραμε ξυλόλια. Ζούμε στη χώρα που ο αρχηγός κόμματος, ο κύριος Φάμελος, που τώρα επισκέπτεται και εισαγγελής, με ερωτήματα πήγε να συνδέσει το θάνατο ενός νέου ανθρώπου με τον Πρωθυπουργό και την κυβέρνηση. Όλο αυτό δεν έχει τελειωμό. Η μόνη απάντηση είναι η αλήθεια. Εγώ λοιπόν, και όχι μόνο εγώ, και όλα τα υπόλοιπα κυβερνητικά στελέχη, αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε. Τέλειοι δεν είμαστε. Δεν τα έχουμε κάνει όλα τέλεια. Έχουμε κάνει πολλά. Συγγνώμη που σας διακόπτω. Πρέπει να κάνουμε περισσότερα, αλλά θα απαντάμε και στο τέλος νομίζω η αλήθεια βγαίνει. Γι' αυτό και τα κόμματα αυτά, κύριε Ζαχαρέ, η καλύτερη απάντηση, ξέρετε, είναι η κάλπη, οι δημοσκοπήσεις. Ας ψαχτούν λίγο, γιατί σε μια χώρα όπως την παρουσιάζουν, προφανώς δεν είναι όπως την παρουσιάζουν, χάνει η αντιπολίτευση. Σε μια χώρα όπου κυβερνάει ένας πρωθυπουργός και μια κυβέρνηση 6 χρόνια και πέφτει συνεχώς η αντιπολίτευση, μάλλον η αντιπολίτευση πρέπει να κοιταχτεί στον καθρέφτη. Θέλω να μείνω στο προηγούμενο που είπατε, γιατί είναι μία από τις 2 ερωτήσεις που θέλω να σας κάνω πριν ολοκληρώσουμε αυτή την κουβέντα. Καταλαβαίνω ότι αγανακτήσατε και ως στελέχη και ως άνθρωποι με διάφορα ψέματα που ακούστηκαν για την υπόθεση των Ντεμπών. Πλην όμως ήταν ο πρωθυπουργός αυτός ο οποίος βγήκε στον συνάδελφό μου τον Αντώνη Σρόιτερ και περίπου αυτό που κατάλαβα, ξέρετε, πίσω από τις λέξεις ήταν ότι υιοθέτησε και αυτός ότι μπορεί να υπάρχει ξυλόλιο. Γιατί συνέβη αυτό? Όχι, κύριε Ζαχαρά, δεν το υιοθέτησε. Είναι πάρα πολύ εύστοχη ερώτηση και νομίζω ότι έχουμε πλέον και είμαστε στην περίοδο που μπορούμε να την απαντήσουμε και να μας ακούσουν οι πολίτες. Μιλάμε για την περίπτωση μεταφοράς παράνομου φορτίου. Είχε βγει μια πραγματογνωμοσύνη, επίσημη δικαστική πραγματογνωμοσύνη, 1 χρόνο περίπου μετά το τραγικό δυστύχημα, που ήταν μέσα στη δικογραφία. Η πρώτη επίσημη πραγματογνωμοσύνη, η οποία έλεγε ότι η φωτιά προκλήθηκε από τα έλαια της μηχανής, πάντως ότι δεν μεταφερόταν κάποιο παράνομο φορτίο. Και ήρθαν οι οικογένειες των θυμάτων, 1 χρόνο πίσω δηλαδή, άρα 1 χρόνο μετά το δυστύχημα, και το αμφισβήτησαν αυτό. Με δικούς τους τεχνικούς συμβούλους, όπως είχαν δικαίωμα. Τι έκανε τότε? Τότε ο ειδικός εφέτης ανακριτής παρήγγειλε δεύτερη πραγματογνωμοσύνη του Πολυτεχνείου που αναμένεται, μάλιστα. Από τότε, γιατί μέχρι τότε δεν υπήρχε κάτι άλλο, εντάξει, υπήρχαν κάποιες ψεκασμένες απόψεις της αντιπολίτευσης, για να μην παρεξηγηθώ, που έλεγαν ότι είχαν εξαφανιστεί βαγόνια, είχαν εξαφανιστεί νεκροί και ότι μεταφερόταν ξυλόλαιο, τουλόλαιο και οτιδήποτε. Αλλά στη δικογραφία επίσημα αμφισβήτηση και το κυριότερο δεύτερη πραγματογνωμοσύνη που αναμενόταν ήταν λίγο παραπάνω από 1 χρόνο. Ο Πρωθυπουργός γιατί φάνηκε να το υιοθετεί? 1 χρόνο πριν, όχι 3 μήνες πριν στον κύριο Σρόιτερ, 1 χρόνο πριν ο Πρωθυπουργός, στο Καλημέρα Ελλάδα, τον κύριο Παπαδάκη και στην κυρία Αναστασοπούλου που παρουσίαζαν τότε την εκπομπή, είχε δώσει την ίδια ακριβώς απάντηση. Δεν μπορώ να γνωρίζω, θα το απαντήσει η δικαιοσύνη. Και είχε απαντήσει στη συνέχεια το ότι σίγουρα πάντως ότι κάποιος συγκαλύπτει και ότι όλες αυτές οι θεωρίες συνωμοσίας ότι τους καλύπτουμε κτλ. Δεν έχουν καμία βάση. Το ίδιο πράγμα είπε και στον κύριο Σρόιτερ. Απλά κάποιοι το ανακάλυψαν τότε. Και αυτό οφείλει να απαντήσει ο πρωθυπουργός της χώρας σε ένα υποδιερεύνηση θέμα. Αλλά προσέξτε, πρέπει να διαχωρίσουμε 2 πράγματα. Και το ίδιο ισχύει και για τον μπάζωμα. Είναι ένα πράγμα τι μεταφερόταν, που τυπικά πρέπει να απαντηθεί από τη δικαιοσύνη. Βέβαια, ό,τι πραγματογνωμοσύνη έχει βγει μέχρι τώρα, φαίνεται ότι. Όχι ότι. Κάποιες έχουν πει ότι πιθανόν να υπάρχει παράνομο. Αναφέρομαι σε ουδέτερες οι οποίες έχουν παραγγελθεί, σε μια σειρά από εκθέσεις. Εν πάση περιπτώσει, ακόμα και ο Δασάμ στο κομμάτι αυτό το αναθεώρησε. Από ό,τι φαίνεται, γιατί τα πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια πάντως που επικαλείτο
ο ΕΔΑΣΑΜ, της Γάνδης και της Πίζας, είπαν ότι δεν είχαν ποτέ δώσει τέτοια έγκριση. Πάση περιπτώσει. Είναι ένα πράγμα τι μεταφερόταν, οφείλει η δικαιοσύνη να το ερευνήσει, είναι άλλο πράγμα ότι συγκαλύπτεις το λαθρέμπορα. Είναι άλλο πράγμα, καταλαβαίνετε, εδώ τι κάνουν τα κόμματα αυτά της αντιπολίτευσης. Και δυστυχώς μπήκε και το Πασόκ σε αυτή τη λογική. Παίρνουν ένα σοβαρό θέμα, ένα τραγικό δυστύχημα, πτυχές αυτού του δυστυχήματος που ερευνάει η δικαιοσύνη και το αναβαθμίζουν σε περιπτώσεις συγκάλυψης. Βάζουν δηλαδή δόλο. Παίρνουν για παράδειγμα ενδεχόμενες λάθος ενέργειες ή παραλήψεις στο πεδίο και το μετατρέπουν σε μπάζωμα για τη συγκάλυψη. Δηλαδή αλλάζουν την συζήτηση, αναβαθμίζουν βασικά τη συζήτηση, αλλάζουν πίστα στη συζήτηση για να κάνουν αντιπολίτευση. Μάλιστα. Το ψέμα όμως έχει κοντά ποδάρια και όσο περνάει ο καιρός, γκρεμίζονται αυτές οι θεωρίες. Το βλέπουμε και στον κόσμο ο οποίος αρχίζει και καταλαβαίνει τι λέμε. Και επαναλαμβάνω, μιλάμε για ένα από τα πιο τραγικά δυστυχήματα. Κάθε του πτυχή, κάθε του αιτία που οδήγησε, που συνέβαλε, συνέδραμε σε αυτό, πρέπει να ερευνηθεί και να αποδοθούν ποινικές ευθύνες. Αλλά όλοι αυτοί οι οποίοι διακινούσαν όλες αυτές τις θεωρίες, φαίνεται πόσο αξιόπιστοι ήταν απολύτως αναξιόπιστοι. Έχω και μια τελευταία ερώτηση που νομίζω ότι και αυτή είναι εξαιρετικά επίκαιρη. Μπορείτε να με διαβεβαιώσετε, είστε κυβερνητικός εκπρόσωπος. Προφανώς έχετε όλη τη γνώση, έχετε inside information. Μπορείτε να με διαβεβαιώσετε ότι οι εταιρείες, δεν έχει καμία σημασία η νομική μορφή τους πια, που εμπλέκονται στην υπόθεση που ονομάζεται ομάδα αλήθειας, δεν χρηματοδοτήθηκαν με κρατικό χρήμα επί τούτο? Μην μου απαντήσετε ότι πήραν λεφτά όπως πήραν όλες οι εφημερίδες. Ναι, αλλά προσέξτε. Εγώ δεν ρωτάω αυτό, αν πήραν πενταροδεκάρες ή δεν ξέρω κάτι άλλο. Αν επί τούτο σηκώθηκε τηλέφωνο από υπουργό για να βοηθηθεί η ομάδα αλήθειας. Κοιτάξτε, δείτε. Είναι πάρα πολύ πιο απλό ακόμα και από αυτό το οποίο πιστεύουν και άνθρωποι οι οποίοι είναι καλοπροαίρετοι. Η ομάδα αλήθειας, όπως βγήκε μάλιστα και από σχετικό πιστοποιητικό το οποίο ανήρτησαν οι ιδρυτές της ομάδας αλήθειας, αν δεν κάνω λάθος, χθες στο διαδίκτυο, είναι μια σελίδα στο διαδίκτυο η οποία είναι ιδιωτών. Οι ιδιώτες αυτοί δεν έχουν κρύψει ούτε την πολιτική τους τοποθέτηση. Μας αφορούν όλα αυτά. Ας κάνουν οι άνθρωποι ό,τι θέλουν να ψηφίσουν. Και ούτε και κάποιοι εξημών έχουμε κρύψει το γεγονός ότι θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντική αυτή η πρωτοβουλία, γιατί κάνει κάτι η ομάδα αλήθειας. Γι' αυτό και επαναλαμβάνω, για να ακουστεί ξανά, μακάρι να υπήρχαν πολλές ομάδες αλήθειας. Το ξαναλέω έτσι, για να ακούσουν και κάποιοι οι οποίοι τους έχει πιάσει λύσα με την ομάδα αλήθειας. Γιατί κάνουν κάτι πολύτιμο για τη μεταπολιτευτική Ελλάδα της προπαγάνδας και του πιο μεγάλου ανέκδοτου που υπάρχει, το ηθικό πλεονέκτημα της αριστεράς. Το ανατρέπουν. Δείχνουν τελικά ότι το πλεονέκτημα αυτό ήταν μύθος. Τι κάνουν? Όταν κάποιος λέει τη Δευτέρα ότι είναι Α η πραγματικότητα και την Παρασκευή το γυρίζει σε Ω, του βάζουν το Α, του βάζουν τον Ω και τον ξεφτιλίζουν. Αλλάζουν τα πράγματα. Λοιπόν, αυτό κάνει η ομάδα αλήθειας. Είστε μάλιστα και εσείς με τις συνεντεύξεις που κάνετε. Δεν φταίτε εσείς που ρωτάτε αυτούς που έρχονται εδώ και μπορεί το Μάρτιο να σας λένε το ένα και τον Απρίλιο να σας λένε το εντελώς αντίθετό του. Έτσι. Στο ερώτημα δεν μου απαντήσατε. Πάμε λοιπόν. Άρα, για να δούμε το κίνητρο γιατί τους έχει πιάσει αυτή η λύσα με την ομάδα αλήθειας. Γιατί η ομάδα αλήθειας αναδεικνύει τις αντιφάσεις. Τώρα, οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν προφανώς έχουν ένα ταλέντο. Και στο να αναδεικνύουν. Όχι, έχει σημασία. Έχει σημασία. Το ταλέντο λοιπόν αυτό ποιο είναι? Να αναδεικνύουν τις αντιφάσεις χωρίς να αλλάζουν την αλήθεια, αλλά αναδεικνύουν την αλήθεια και να κάνουν κάποια πολύ πετυχημένα βίντεο. Όταν λοιπόν κάποιος έχει μια ιδιωτική εταιρεία και θέλει να προβάλλει την εταιρεία του, να βγάλει κάποια βίντεο, να κάνει επικοινωνία, ανθρώπους ταλαντούχους θα πάρει. Ναι, αλλά εγώ δεν σας ρώτησα αυτό. Λοιπόν, οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί έχουν συνεργασίες με ιδιωτικές εταιρείες. Δεν πληρώνονται από την κυβέρνηση, δεν πληρώνονται από τη Νέα Δημοκρατία. Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Δεν πληρώνονται από τη Νέα Δημοκρατία και βέβαια και πολύ καλά κάνουν σε μια εταιρεία, μπορεί και σε κάποια άλλη εταιρεία, να δουλεύουν. Όπως και ένας δικηγόρος. Είναι αδιάφορα αυτά. Προφανώς σας πάνε να δουλέψουν όπου θέλουν οι άνθρωποι. Εγώ ρωτάω αν η κυβέρνηση επί τούτο βρήκε τρόπο να πάρει κρατικό χρήμα και να το δώσει στην ομάδα αλήθειας για τις υπηρεσίες που προσφέρει. Είναι προφανές ότι όλο αυτό είναι ένα κατασκεύασμα της αντιπολίτευσης και μάλιστα προσπαθεί να πει ότι πάει από εδώ το χρήμα και πηγαίνει μετά αλλού και πηγαίνει παραπέρα. Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχάς, ουδέν κρυπτών. Πρώτον. Δεύτερον, μου λένε πολλές φορές, μα γιατί τους υπερασπίζεσαι? Πρώτον, γιατί τους γνωρίζω. Γνωρίζω τη δράση τους. Δεύτερον, γιατί είμαι ένας από αυτούς που επειδή επέλεξε ποτέ να μην πιστέψει στο ψέμα της αριστεράς. Χρειάζομαι πάρα πολύ συμμάχους στο δημόσιο διάλογο. Και δεν αναφέρομαι μόνο στη Νέα Δημοκρατία ή σε κόμματα, στην κοινωνία των πολιτών, που όλο αυτό το ψέμα να το πολεμάει. Ξέρετε γιατί χαίρομαι?
Γιατί βλέπω και πόσο impact έχει, έτσι για να χρησιμοποιήσουμε μια ξένη λέξη, πόσο περνάει στον κόσμο όλο αυτό, πόσο πλέον ο κόσμος δεν πιστεύει σε όλες αυτές τις υποτιθέμενες εισαγγελικές εισηγήσεις της αντιπολίτευσης. Εγώ μένω στο ότι με διαβεβαιώνετε εσείς ότι δεν πήρε κρατικό χρήμα κάποιος να το δώσει στην ομάδα αλήθειας. Είναι μια σελίδα που ανήκει σε ιδιώτες, οι οποίοι έχουν μια ξεκάθαρη πολιτική τοποθέτηση, κάνουν μια πολύ πετυχημένη δουλειά. Παράλληλα έχουν και ένα site και κάνουν ό,τι θέλουν τέλος πάντων. Όπως και ένας δικηγόρος κάνει ό,τι θέλει και ένας λογιστής κάνει ό,τι θέλει. Εγώ το κρατικό χρήμα. Οι άνθρωποι αυτοί δεν πληρώνονται από τη Νέα Δημοκρατία, οι άνθρωποι αυτοί δεν πληρώνονται από την κυβέρνηση, στηρίζουν προφανώς, αντιμετωπίζουν βασικά μια προπαγάνδα από συγκεκριμένο πολιτικό χώρο και όπως και να έχει, όποιος έχει να πει κάτι το λέει δημοσίως, επωνύμως. Βλέπω τον κύριο Φάμελο που αντέδρασε, λέει, μα μου κάνανε. Ναι. Πιστεύετε εσείς ότι καλώς κάνει η ομάδα αλήθειας, η οποία λέτε ότι δεν έχει σχέση μαζί σας, είναι κοντά στον ιδεολογικό σας χώρο, καλά κάνει και μείνει τον κύριο Φάμελο? Κύριε Ζαχαρέα, όταν είχε... και την κυρία Ακρίτα δηλαδή και άλλους, αλλά τον κύριο Φάμελο γιατί είναι πολιτικός αρχηγός τώρα. Όταν είχε ξεσπάσει το θέμα των emails, θυμάμαι είχε εμφανιστεί της κυρίας Ασημακοπούλου εννοείται. Ακριβώς. Είχε εμφανιστεί ο κύριος Φάμελος σε μία από τις συζητήσεις στη Βουλή, που ήταν για άλλο θέμα. Καθόμουν πίσω τον Πρωθυπουργό και μέσω ερωτημάτων, είναι τακτική Φάμελο αυτού, να πετάει λάσπη μέσω ερωτημάτων, είναι πολύ χειρότερο από το να το πει ευθέως. Προσπαθούσε να συνδέσει εμένα, που ήμουν γραμματέας της Νέας Δημοκρατίας, με το θέμα των emails. Έτσι. Που ούτως ή άλλως ο γραμματέας του κόμματος δεν είχε τέτοια αρμοδιότητα για τα. Αλλά τώρα αυτά είναι, θα τα βρουν τα δικαστήρια. Αφήστε με να σας εξηγήσω γιατί το λέω. Υπό κανονικές συνθήκες, μια-δύο μέρες μετά ή πριν, η Αυγή είχε πρωτοσέλιδο τι έκανε η Νέα Δημοκρατία με τα emails και είχε και τη δική μου φωτογραφία και του κύριου Σμυρλή, του Γενικού Διευθυντή. Ουδέμια σχέση είχαμε, ουδέμια σχέση είχε η Νέα Δημοκρατία και μάλιστα το ίδιο το ΣΤΕ το αποφάσισε και ανέστειλε το πρόστιμο για τη Νέα Δημοκρατία και αποφάσισε ότι είναι μια υπόθεση που έχει να κάνει με μια συγκεκριμένη τέλος πάντων περίπτωση κάποιων αποστολών. Και μένει να δούμε και τι θα αποδειχθεί και στο τέλος έτσι. Αν δεν ήμουν πολιτικός, αν δεν εξέφραζα μια κυβέρνηση, δεν ήμουνα σε ένα συγκεκριμένο κόμμα, θα μπορούσα να κινηθώ νομικά, γιατί τεκμέρεται κάποιες φορές και η συκοφαντική δυσφήμιση, η δια του τύπου, με ένα πρωτοσέλιδο, κατά του οποιοδήποτε είχε υπονοήσει έστω ή φωτογράφιζε εμένα οποιονδήποτε άλλον για κάτι που δεν είχε καμία σχέση. Αν ήμουν ιδιώτης, όπως είναι οι ιδιώτες οι άνθρωποι αυτοί, θα όφιλα, όχι μόνο για εμένα, για το παιδί μου, για τη γυναίκα μου, για τους φίλους μου, να κινηθώ κατά κάποιου, όποιος και να είναι αυτός, πολλό δε μάλλον αν είναι πολιτικός, αν θεωρώ ότι είμαι συκοφαντή. Δηλαδή, τι είναι η συκοφαντική δυσφήμιση? Εν γνώση του λέει ψέματα και προσβάλλει την τιμή και την υπόλοιψή του. Αλλά να πω κάτι. Αφού είναι τόσο σίγουρος, έχει τέτοια αυτοπεποίθηση ο κύριος Φάμελος για αυτά που λέει, τέτοια σιγουριά, γιατί δεν ζητάει ο ίδιος να έρθει η ασυλία του? Το αντίθετο. Ζήτησε να πείτε εσείς και θέλω να μου απαντήσετε και έτσι θα κλείσουμε. Ναι. Εάν έρθει το αίτημα για άρση ασυλίας του κυρίου Φάμελου σε σχέση με την μήνυση που θα του καταθέσουν οι δύο κύριοι της ομάδας αλήθειας, πώς θα κινηθεί η Νέα Δημοκρατία? Θεωρώ αυτονόητο όταν ένας ιδιώτης θεωρεί ότι κάποιος τον συκοφαντεί, δηλαδή προσβάλλει την τιμή και την υπόλοιψή του με εν γνώση του διασφορά ψεμάτων, αυτό μένει να το πει η δικαιοσύνη, ότι ο ίδιος ο Φάμελος και όποιος Φάμελος, όποιος βουλευτής, θα πρέπει να επιδιώκει την άρση στην ασυλία του. Σας ζήτησε να του πείτε τι θα κάνετε. Άρα το γεγονός ότι ο κύριος Φάμελος ζητάει το αντίθετο, δηλαδή να τον καλύψει. Δεν ζήτησε το αντίθετο. Είπε να του πείτε τι θα κάνετε. Λοιπόν, εγώ αυτό το οποίο λέω, κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι εκπρόσωπος κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας, ούτε εκπροσωπώ τις συνειδήσεις των βουλευτών. Θα σας πω εγώ τι θα έκανα αν ήμουν στη Βουλή. Ελπίζω μετά τις επόμενες εκλογές να είμαι στο επόμενο κοινοβούλιο. Εγώ θα ψήφιζα. Στο βόρειο τομέα. Ναι, αυτό τώρα δεν έχει να κάνει με τη ζήτηση, είναι στο βόρειο τομέα. Έχει να κάνει τώρα το λέω, φέρω κι εγώ. Ωραία. Λοιπόν, εγώ προφανώς σε κάθε τέτοια περίπτωση, δεν είναι προσωπικό με τον κύριο Φάμελο, θα ψήφιζα και με τα δύο χέρια την άρση της ασυλίας. Γιατί είτε θα έχει δίκιο ο κύριος Φάμελος, άρα όλα αυτά τα φοβερά που λέει. Παράδειγμα, τι λέει ο κύριος Φάμελος, ότι προσβάλλουν συγγενείς των θυμάτων τεμπών. Πολύ βαριά κατηγορία. Πολύ. Λένε οι άνθρωποι αυτοί. Προσβολή νεκρού, είναι κατηγορία κανονική. Ποιος έχει το βάρος απόδειξης, ξέρετε? Αυτός που καταγγέλει. Μπράβο. Θα έρθει λοιπόν ο κύριος Φάμελος, θα έπρεπε να το επιδιώκει για να μάθει ο κόσμος την αλήθεια. Θα έπρεπε να έρθει σήμερα να πει: σας ζητώ από τώρα να δεσμευτείτε. Άρα γιατί δεν το κάνει? Θα έρθει ασυλία. Μήπως γιατί λέει ψέματα? Λέω εγώ. Αυτός που λέει ψέματα δεν θέλει να κρυφτεί. Αν δεν λέει ψέματα λοιπόν ο κύριος Φάμελος, το λέω τώρα και στην κάμερα που με κοιτάει,
θα πρέπει αύριο να αλλάξει τη στάση του και πριν αποφασίσει επίσημα ο κάθε βουλευτής, η Νέα Δημοκρατία, γιατί η ψήφος των βουλευτών είναι και ψήφος και προσωπική και συλλογική προφανώς, θα πρέπει να έρθει αύριο ο κ. Φάμελος και να ζητήσει από όλα τα κόμματα με fast track διαδικασίες, όταν έρθει δηλαδή η σχετική δικογραφία στη Βουλή, να έρθει η ασυλία του, να πάει στη δικαιοσύνη και να αποδείξει τι κακοί άνθρωποι είναι αυτοί και πόσο δίκιο έχει. Αν δεν το κάνει αυτό, μάλλον κύριε Ζαχαρέα, και δεν το επιδιώξει δηλαδή, μάλλον κάτι φοβάται. Η πρώτη του αντίδραση, γιατί έχει αργήσει ήδη, δείχνει ότι μάλλον πετάει λάσπη στον ανεμιστήρα για να δημιουργήσει εντυπώσεις. Πάντως, έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, και δαπανίσαμε και πολλή ώρα για ένα κόμμα του 5%, ότι πήγε στη δικαιοσύνη, πήγε στον εισαγγελέα και αυτή τη στιγμή έχει μια σειρά από υπουργούς καταδικασμένους από τη δικαιοσύνη. Έχει και αυτό το ενδιαφέρον του και δείχνει και την αξιοπιστία του. Κύριε Μαρινάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη μεγάλη συζήτηση. Ενδιαφέροντα τα θέματα. Να μου ξανάρθετε να τα ξανασυζητάμε, γιατί υπάρχουν πολλά.